Γεια σας παιδες, πάνω στο εδώ Vapor.gr βλέπετε για ακόμα μία φορά. Πολλοί νομίζουν ότι το να επισκευάσεις ατμοποιητές είναι δύσκολο και εντάξει δεν θα μπλέξω εγώ με αυτά και σύρματα, βαμβάκια, τι είναι όλα αυτά. Δεν είναι κάτι το δύσκολο, είναι κάτι πάρα πολύ απλό και στο σημερινό βίντεο θα δούμε πόσο εύκολο είναι και πόσο απλό και πόσο καλύτερο μας κάνει το άτμισμα. Έχω εδώ έναν Kayfan και πάμε κοντά να δούμε όλα αυτά που σας είπα. Εδώ λοιπόν είμαστε από κοντά, βλέπουμε το iStick, το οποίο και θα κλείσω πριν κάνω οτιδήποτε για να μην πατήσω κατά λάθος το κουμπάκι και τραγουδιστώ. Και πάμε να δούμε λίγο τι εργαλεία θα χρειαστούμε. Θα χρειαστούμε αυτό εδώ το εργαλειάκι το οποίο μας τρίβει το σύρμα, αυτό το τουιζεράκι το κεραμικό για να κάνουμε την αντίσταση μας να δουλεύει σωστά, θα δούμε παρακάτω, ένα κοπιδάκι, κάνει και ανοιχοκόπτη στην περίπτωσή μας, βαμβάκι, ένα κατσαβιδάκι για να βιδώνουμε τις βίδες μας, το ψαλίδι και φυσικά το σύρμα. Εγώ σήμερα θα χρησιμοποιήσω ένα σύρμα 020 30 gauge και πάμε λοιπόν να δούμε. Θα κόψουμε περίπου όσο μία παλάμη περισσεύει, αλλά καλύτερο είναι να περισσεύει το σύρμα παρά να μας ληφθεί. Το περνάμε λοιπόν μέσα στο εργαλειάκι μας από την τρυπούλα του. Προτείνω να προμηθευτείτε αυτό το εργαλείο, κάνει τη ζωή σας πανεύκολη. Κάνουμε μισή περιστροφή και θα δούμε ότι από όπου περνάει ο αριθμός 1 έχουμε κάνει μία σπήρα, όπως θα δούμε εδώ, και να κάνουμε και λίγο zoom. Λοιπόν, μία σπήρα ολοκληρώθηκε τώρα. 1, 2, γυρίζω χωρίς να πιέζω για να μην πατήσει η μία στροφή πάνω στην άλλη και συνολικά θα κάνω 9 σπήρες. Αργά. Βλέπουμε πόσο εύκολο μας το κάνει αυτό το εργαλείο, το οποίο είναι και σε χαμηλό κοστολόγιο, δεν κοστίζει πολύ και έρχεται και σε τρεις διατομές 0.20, 0.25 και 0.30. Εφόσον έχω κάνει λοιπόν τις 9 σπήρες πάνω στο 0.20, θα κόψω τις άκρες μου. Η μία άκρη πρέπει να είναι εδονίσει με την άλλη για να μας βολέψει. Τις ανοίγω γιατί είναι έτσι το στήσιμο του ατμοποιητή και πάω και βάζω όπως θα δούμε εδώ, αντίθετα, όχι όπως πάει το σύρμα, έτσι στραβά, για να μπορέσω να κλείσω εδώ το σύρμα μου κάτω από την πατούρα της δίδας. Κάνω από τη μία, το κρατάω στη θέση του, δεν πειράζει να το πιέσω, δεν χαλάει. Μόλις φέρω τη στροφή θα σφίξω και από την άλλη και τώρα είμαι έτοιμος να βιδώσω. Βιδώνουμε εδώ καλά, σφιχτά, και βιδώνω και από την άλλη και πάω για να κόψω το περισεβούμενο. Είδατε πόσο εύκολο είναι. Εδώ πέρα δίνω μια απόσταση της αντίστασης από την τρύπα εισρωής αέρα. Κόβουμε το ένα μέρος, το περίσσιο, κόβουμε και το άλλο και προσέχουμε να τα κρατάμε αυτά το να κόβουμε, γιατί πετάγονται οπουδήποτε, μπορεί να τα πατήσουμε, να τραυματιστούμε. Εδώ λοιπόν ανυψώνω την αντίσταση για να μπορέσει ο αέρας να περάσει από κάτω, να μας δίνει πνιχτή τζούρα. Με αυτές τις κινήσεις την τοποθετώ στο σημείο που θέλω, δείτε εδώ, έτσι ακριβώς. Ανοίγω το μοντάκι και πάμε να κάνουμε dry fire την αντίσταση. Βλέπουμε εδώ, τώρα ξεκινάει το ρεύμα να τη διαβερνάει. Αυτό είναι που δεν θέλουμε, δεν ανάβει σε ίσα μέρη η αντίσταση. Για να το διορθώσω τρίβω
τρίβω έτσι, χαϊδεύω με το Philips το κατσαβιδάκι μου και όπως βλέπουμε ανάβει έτσι όπως τη θέλουμε, από μέσα προς τα έξω. Αυτό ακριβώς θέλουμε, χωρίς κάποιο σημείο της να είναι ιδιαιτέρως κόκκινο, ομοιόμορφο χρώμα από μέσα προς τα έξω. Λοιπόν, και πάμε τώρα για το βαμβάκι. Αυτό το μαθαίνει κανείς στη συνέχεια να το κάνει με το μάτι, αλλά αν είναι νέος, πολύ απλά το μετράει στον πυρήνα της αντίστασης. Συνήθως το μικρότερο που μπορούμε να κόψουμε είναι κάπου τόσο. Εδώ. Το επόμενο βήμα είναι να βγάλουμε τις χοντρές άκρες του βαμβακιού. Το ιαπωνικό βαμβάκι που λέμε, βγάζουμε τα χοντρά μέρη του, τους δύο φλοιούς του, να το πω έτσι. Τους αφαιρούμε και θα πάμε μετά να το κάνουμε ένα ρολό, χωρίς να το πιέσουμε πολύ. Λοιπόν, το αφήνουμε κάτω και το ρολάρουμε χωρίς να το πιέζουμε, να μένει αφράτο. Πατάμε καλά τη μία άκρη του, το δάχτυλό μας, το δάχτυλά μας την πατάμε πολύ καλά, δεν μας πειράζει να αλλάσουμε και το σημείο. Το περνάμε μέσα από την αντίσταση και εδώ θέλω να καταλάβετε το πόσο σφιχτή πρέπει να είναι, πόσο σφιχτό πρέπει να είναι το βαμβάκι μέσα στην αντίσταση, να την καλύπτει ολόκληρη, να καλύπτει ολόκληρο τον πυρήνα, έτσι, να περνάει αλλά προς το σφιχτό, να μπλοκάρει λίγο. Και το βαμβάκι τώρα στο συγκεκριμένο ποιητή θα πρέπει να το κουρέψουμε τόσο ούτως ώστε να καλύπτει τις δύο πλευρές και να φράζει τα αυλάκια εισρωής υγρού. Θα κόψω όσο χρειάζεται, σχετικά κοντό το θέλω το βαμβάκι σε αυτόν τον ατμοποιητή, δεν θέλω πολύ βαμβάκι μέσα. Λοιπόν, περίπου τόσο, διαβρέχω με λίγο υγρό και πάω μετά με το κατσαβιδάκι και έτσι βάζω τα βαμβάκια στη θέση που τα θέλω με μια ελικοειδή μορφή. Βλέπουμε ότι το έχω κουρέψει σε σημείο που δεν εξέχει πολύ βαμβάκι. Το δούμε εδώ και καλύτερα. Είναι τόσο όσο πρέπει να μπει μέσα στην καμπάνα. Έτσι είναι και η πάνω όψη. Δεν θέλω παραπάνω από τόσο βαμβάκι. Με λίγο περισσευούμενο σύρμα φτιάχνω λίγο το βαμβάκι μου να κάθεται ακριβώς πάνω στα αυλάκια. Εδώ το βαμβάκι πέφτει πάνω ακριβώς στο αυλάκι, εκεί που το θέλω. Έτσι μπαίνει από εκεί το υγρό και διαβρέχει τις άκρες του βαμβακιού εκεί που το έχω κόψει και κατευθείαν προς την αντίστασή μας. Βιδώνουμε τα υπόλοιπα μέρη του ατμοποιητή και εδώ βλέπουμε ότι η αντίστασή μας λειτουργεί. Αυτά. Εδώ. Πάμε να ατμίσουμε λοιπόν. Να γεμίσουμε και να ατμίσουμε. Έλεγα με 7 ohm, τα 12 watts, αυτό που φτιάξαμε μαζί. Δεν έχω υπερχείληση, δουλεύουν όλα σωστά, το έχω δει σωστά. Ένα πολύ απλό στήσιμο για κάποιον που θέλει να μπει στον επισκευάσιμο με σειρματάκι 020. Εύκολα πραγματάκια, δεν είναι τίποτα, δοκιμάστε το, θα ανεβεί επίπεδο το άρμισμά σας και τα λέμε την επόμενη φορά.